και τις δύο ομάδες γενικότερα για το ισπανικό ποδόσφαιρο φέτος. Κεϊτά στον Ανρί. Αυτός άλλαξε με τον Αμπιντάλ. Ο Ανρί κάνει το σουτ, δεν είναι καλό. Βαθιά βαλιά για τον Ντεμάρκος. Στην καλύτερη θέση ο Πικέ. Προκροτήθηκε η προσπάθεια του νεαρού επιθετικού της Αθλέτικ, ο οποίος πίεσε αναγκάζοντας τον Πικέ να διώξει την μπάλα σε πλάγιο. Δυσκολεύεται πολύ πάντως η Αθλέτικ να δημιουργήσει προϋποθέσεις για κάποιο γκολ. Δεν έχει δημιουργήσει ευκαιρία ακόμη στο μάτς. Γενικότερα δυσκολεύεται να πατήσει στην περιοχή του Βίκτορ Βαλντές. Εδώ θα γίνει το σούτ από τον Γκαμπιλόντο. Μια φάση στην οποία δράνησε η άμυνα των Μπλαουγκράνα. Κακό σουτ όμως από τον αριστερό χαφ της Αθλέτικ, πολλά μέτρα μακριά από την εστία. Ένα τέταρτο ακόμη για τη λήξη του πρώτου μέρους. Αθλέτικ Μπιλμπάο Μπαρσελόνα 0-0. Πρώτος τελικός του Ισπανικού Super Cup. Απευθείας μετάδοση του Nova Sports. Γιόλ. Εδώ ρίσκαρε αρκετά η Μπαρσελόνα. Έγινε το λάθος. Χάθηκε τουλάχιστον η κατοχή της μπάλας, καθώς έγινε ένα φάουλ από τον Κεϊτά πάνω στον Παύλο Ορμπάιθ, τον αρχηγό της Αθλέτικ. Ψηλά το φάουλ, καθώς έσπρωξε ο Κεϊτά και δίνεται η ευκαιρία στην Αθλέτικ να φέρει κόσμο στη μεγάλη περιοχή του Βίκτορο Βαλντές για να απειλήσει από μια στημένη φάση. Πάνω στην μπάλα ο Ιγκόρ Γκαμπιλόντο. Έκοψε ο Τουρέ και πάλι Γκαμπιλόντο. Έδωσε μπροστά στον Σουσαέτα. Δεν υπήρξε περίπτωση offside. Το σουτ πάνω στην κίνηση. Out από τον Αϊτόρ Ρόθιο. Να η πρώτη μεγάλη φάση για την Αθλέτικ στο 32. Ωραία προσπάθεια με σέντα του Σουσαέτα από τα δεξιά και σουτ μονοκόμματο από τον Αϊτόρ Ρόθιο, που έχει πολύ καλό πόδι. Από το ύψος του πέναλτι σουτάρε με τη μία, αλλά έδωσε ύψος στην μπάλα. Φάση που ενθουσίασε τους φίλους Αθλέτικ. Είναι η πρώτη ευκαιρία, όπως είπαμε, για τους γηπεδούχους. Να και ο Χωακίν Καπαρός για τρίτη σεζόν στον πάγκο της Αθλέτικ Μπιλμπάο. Ζήτησε από τους παίκτες του να παρουσιαστούν σοβαροί και σίγουροι στην άμυνα, αποτελεσματικοί στην επίθεση. Θεωρεί ότι η ομάδα του θα έχει τις ευκαιρίες στο ψινό μάτς. Μία από αυτές ήρθε πριν από λίγο με το σουτ του Αϊτορόθιο. Και είχαν προηγηθεί, θυμίζω, τρεις πάρα πολύ καλές στιγμές για την Μπαρσελόνα με τις ευκαιρίες των Μπόγιαν, Ντάνι Άλβες και Τσάβι. Ντάνι Άλβες, καλή πάσα για τον Κεϊτά. Αυτός θα σουτάρει με το αριστερό πάνω στον Αϊτορόθιο όμως. Ξανά η μπάλα για την Μπαρσελόνα. Ελευθερώθηκε ο Τσάβι. Ντάνι Άλβες με τη μία θέλει να δώσει τον Πέδρο. Ούτε αυτή η πάσα θα περάσει. Παίρνει όμως ο Πέδρο για την Μπαρσελόνα. Ανανεώθηκε η επίθεση. Πικέ. Και πάλι ο Πικέ κατεβάζει. Έχει τη μεγάλη παλιά ο νεαρός κεντρικός αμυντικός της Μπαρσελόνα και επιχειρεί συχνά διαγώνια παλιά να βρει τον Ανρί στο αριστερό άκρο της επίθεσης.
Δεν υπάρχει εδώ φάουλ για τον Τσάβη. Υπάρχει αντεπίδεση της Αθλέτικ Μπιλμπάο με τον Σουσαέτα. Κρατάει ο νεαρός, στριφογυρίζει. Εδώ χάθηκε χρόνος για τους Βάσκους. Έχει ανέβει ο Ιραόλα από τα δεξιά. Δεν μπορεί να κερδίσει την μπάλα. Κάλυψε σωστά ο Αμπιντάλ. Ο Ανρί μάλλον ήταν αυτός που γύρισε να βοηθήσει την άμυνα και στάθηκε εμπόδιο στην προσπάθεια του δεξιού μπακ της Αθλέτικ. Όλα αυτά στο 35ο λεπτό της αναμέτρησης, πάντα στο 0-0. Ο Γκαμπιλόντο είναι. Ο Στάριτ, όρθιο. Δυνατή παλιά, πολύ δυνατή για τον Ντεμάρκος. Βρίσκει χώρο ο Γιάγια Τουρέ. Δεν τον έκλεισαν οι παίκτες της Αθλέτικ. Πάσα στον Κεϊτά. Έφυγε μπροστά ο Ανρί, δεν το έδωσε την μπάλα ο Κεϊτά. Τσάβη. Κάνει κίνηση ο Ντάνι Άλβες, τον είδε ο Τσάβη. Προσποίηση από τον Ντάνι Άλβες. Σέντρα με το αριστερό, δεν ήταν καλή. Ο Ντεμάρκος στο Σουσαέτα. Ζήτησε και πάλι την μπάλα ο Ντεμάρκος. Ο Σουσαέτα θέλει να τροφοδοτήσει τον Ιορέντε, αλλά δεν είναι καθόλου καλή παλιά. Η Αθλέτικ που είναι φανερό ότι θέλει να παίξει με τις αντεπιθέσεις. Δίνει χώρο εδώ στην Μπαρτσελόνα. Κλείνεται αρκετά πίσω στην άμυνά της. Από εκεί και πέρα φαίνεται όμως να μην έχει πολύ καλό πλάνο στην κόντρα. Ωραία προσποίηση του Ντάνι Άλβες. Ούτε αυτή τη φορά περνάει η σέντρα του. Κοϊκίλη. Κλέβει ο Αμπιντάλ. Χάνει από τον Γιορέντε. Ντεμάρκος. Από μακριά το πλασέ του νεαρού. Καλή προσπάθεια. Τρομερή επέμβαση από τον Βίκτορ Βαλντές. Στο 37. Ο 20χρονος Ντεμάρκος πήγε εδώ να πετύχει ένα εκπληκτικό πρώτο γκολ με την ερυθρόλευκη φανέλα της Αθλέτικ. Από μακρινή απόσταση θέλησε να κρεμάσει τον Βίκτορ Βαλντές. Η μπάλα πήγαινε μέσα, αλλά με το ένα χέρι κατάφερε να διώξει ο γκολκίπερ της Μπαρσελόνα. Δεύτερη μεγάλη φάση για τους Βάσκους. Παρακολουθούμε πολύ ωραίο παιχνίδι. Ή για τα ακρίβεια παιχνίδι με πολύ ωραίες φάσεις. Έχει ισορροπήσει αρκετά την κατάσταση η Αθλέτικ. Γίνεται και αυτή απειλητική πια. Είναι η δεύτερη μεγάλη ευκαιρία που βγάζει μέσα σε 5 λεπτά. Και έχει και ένα κόρνερ. Χάνει ο Βίκτορ Βαλντές μέσα τα χέρια. Ευτυχώς γι' αυτόν η μπάλα πήγε στα πλάγια εκεί όπου ήταν ο Σουσαέτα. Αλλά χρειάστηκε να φτάσει στο σημείο του κόρνερ για να κερδίσει την μπάλα. Ο Ιραόλα ήταν που κέρδισε φάουλ. Το φάουλ θα εκτελέσει ο Γκαμπιλόντο, μοιάζει περισσότερο με